ο οποίος ανεκατέλαβε το ζωτικό έδαφος το 1033 και έσωσε τη Φλόριντα. Αλλά λίγες μέρες πριν από τη μάχη με πήρανε και με βάλανε διευθυντή του τρίτου επιτελικού γραφείου της τρίτης ορεινής ταξιαρχίας που είχε έδρα εδώ τη Φλόρινα και την ευθύνη της ασφαλείας της Φλωρίνης. Διότι η Δευτέρα Μεραρχία που ήταν στην πλατεία εκεί στο ξενοδοχείο είχε 3 ταξιαρχίες, μία στην Πτολεμαΐδα το Αμύντιο, την 22, την 21 νοτίως από τη Φλόρινα και την τρίτη υποτίθεται στη Φλόρινα. Αλλά στη Φλόρινα δεν ήταν κανένας, για προσέχετε. Η τρίτη ορεινή ταξιαρχία που είχε την ευθύνη της Φλωρίνης δεν είχε ένα φαντάρο στη Φλόρινα. Είχε το 503 τάγμα στη γεωργική σχολή μπροστά. Άλλον από πάνω 14-14, μικρή Μπελαβόδα, Μπαστροβίτσα, το 503. Το 502 Νίκη Καλλινίκη Κρατερό απάνω Αγία Παρασκευή. Μια δημιουργία του στο 1033. Και το 501 τάγμα το είχε πάρει η Μεραρχία Ιδρούσακ Τροπεούχου, δεσμευμένο από τη Μεραρχία. Εφεδρείο δεν είχαμε φαντάρο. Πώς θα κρατήσουμε τη Φλόρινα? Αλλά επί η Φλόρινα, η μάχη έγινε για τη Μακεδονία. Οι αντίπαλοι μας, οι συμμορίτες, κομμουνιστές συμμορίτες, διέπραξαν λάθη, βασικά λάθη. Αλλά και εμείς κάναμε πολλά λάθη. Ο στρατός. Ένα λάθος ήτανε ότι 3 μέρες πριν ένα τάγμα από τα Σκόπια, τους φίλους σας τώρα που τους λένε Μακεδόνες, Βόρειους Μακεδόνες, ήρθε εδώ απέναντι στην Κέλη, στη Βέβη, στον Άγιο Θανάση. Παραδοθήκανε δύο. Και τι λένε? Σλάβοι όλοι από εκεί. Ήρθαμε εδώ γιατί σε 2 μέρες θα πάρουμε τη Φλόρινα. Στις 11 του μηνός, στις 12 έγινε η μάχη, 12 με 15, Λοιπόν, στις 11 του μηνός βαράνε το κλειδί, εκεί το Καράτουρου το 1009, για να κλείσουν από νότου, να απαγορεύσουν τις ενισχύσεις. Το σχέδιο τους τετράγωνο. Αν διαβάσετε το σχέδιο που είναι γραμμένο στο τόμο 12, όλες οι διαταγές των συμμοριτών και έχει ο τόμος 12 και τις διαταγές της Μεραρχίας μας εδώ, του Σώματος Στρατού και όλων. Το σχέδιο τους τετράγωνο, πολύ καλό, άριστο, αλλά γίνεται λάθη. Η διαταγή τους έλεγε απομόνωση της Φλωρίνης από νότου και Λίδερβεν, Κέλη και τα λοιπά. Με 3 μεραρχίες επίθεση στις 3 και 30 της 12ης. Είχαν τόσες δυνάμεις που μπορούσαν τη Φλόρινα να την πάρουν και να μας πιάσουν όλους εχμαλώτους. 10:30 έγραφε η διαπαρέλαση στη Φλόρινα. Ο Ζαχαριάδης ήταν στο Πισοδέρι επ' αυτοκινήτων, έτοιμος να έρθει εδώ.
και περίμενε πότε θα πέσει η φωτοβολίδα για να έρθει να κάνει την παρέλαση. Προσέχετε. Αλλά ταυτόχρονα θα αρχώσανε ρωσικά αεροπλάνα στο αεροδρόμιο της Φλωρίνης, άρματα και τα λοιπά. Οπότε το πράγμα έμπλεκε σαν την Κορέα και έμπλεκε ακόμη περισσότερο με ένα άλλο σχέδιο του Στάλιν, του δολοφόνου του Κακούργου, ο οποίος τότε εσχεδίαζε να πιάσει όλη την Ευρώπη. Το σχέδιο Κόκκινη Προβιά. Ακούτε τι ήταν. Όταν τέλειωσε ο πόλεμος το 9 Μαΐου του 1945, οι σύμμαχοι αποστρατεύτηκαν. Αμερικάνοι, Άγγλοι, Γάλλοι, όλοι πήγαν στα σπίτια τους. Αυτός έκανε επιστράτευση και είχε μαζέψει δυνάμεις πολλές. Επομένως η μάχη της Φλωρίνης δεν ήταν ένα τυχαίο γεγονός σαν το Καρπεντήσι, σαν την Άουσα. Είχε έναν ευρύτερο σκοπό του εχθρού. Πολύ μεγάλο σκοπό. Και ευτυχώς η Ελλάδα ενίκησε σε βοήθεια του Θεού, της Παναγίας και του λαού. Η Εκκλησία στο πόδι συμπαρίσταται ολόκληρη με το μεγάλο Μητροπολίτη. Η αστυνομία, ο λαός, οι πρόσκοποι, όλοι. Και τα λάθη τους ήσανε τόσα πολλά, δεν ήρθανε ας πούμε από το αεροδρόμιο από Ανατολάς να μπουν μέσα και να μας πιάσουν όλους εκβολώτους. Είμαστε εμείς στο γήπεδο, το στρατηγείο της Ταξιρικής ήταν στο γήπεδο εδώ και δεν είχαμε ούτε φαντάρο. Μπορούσε να μας πιάσει όλους εκβολώτους και τη μεραρχία εδώ, στην πλατεία, στο ξενοδοχείο. Μάλιστα, αφού κάνανε 3 και 30 ήταν η έναρξη επιθέσεων. Ναι. Το 1033 μας το πιάσανε στις 7.30 ώρα, μετά από 3 ώρες. Αυτός ένας Δημηρίτης, ένας αντιπολογαγός, Χαράλαμπος Καστρισιανάκης, εκράτησε το παιδί ενώ του επετίθετο 3 φορές τάγματα ολόκληρα. Στο τέλος τον πιάσανε εχμάλωτο και τον κάνανε κομμάτι-κομμάτι. Χέρι, πόδι, κεφάλι αυτή. Ήρθε ο πατέρας του από την Αθήνα και έψαχνε να βρει τα κομμάτια. Και όρταζε Χαράλαμπο σαν αύριο. Το λέγανε Χαράλαμπο κιόλας. Ακούτε. Προσπαθήσαμε με άλλους λόγους του 501, του Αξώτη από κάτω, του Παπαδάκη από δυτικά, ανεβήκανε απάνω, ντελαπάρανε. Αλλά ο λόγος καταδρομών ήρθε από τις Ενέδρες και εκεί την ώρα, 9 η ώρα με κάλεσε ο παππούς. Εμένα το λοχαγό τότε με κάλεσε στο στρατηγείο. Την ώρα που πλησίαζα εκεί στο ξενοδοχείο πέφτει ένα βλήμα στο γραφείο του, στο παράθυρο. Και από τα αέρια είχε ζαλιστεί, είχε πέσει στο πάτωμα, 2-3 γιατροί να το συνεφέρουν και όπως ήταν πεσμένος κάτω με είδε που άνοιξα την πόρτα και μου γνέφει να πάω κοντά. Πήγα κοντά, μου λέει το 1033 θέλω. Του λέω έρχονται οι δημιουργίες από Ενέδρα, θα το πάρουμε το λέω. Και πράγματι στις 10:30 ο λόγος καταδρομών, του οποίου διοικητής ήμουν εγώ από το 46, 47, 48, 49,
έπιασε το 1033 και σώθηκε η Φλόρινα. Έτω τα 10:30. Στις 11 ήρθαν εφεδρείες. 22 ταξιαρχεία. 77 ταξιαρχεία. 33 ταξιαρχεία. Πυροβολικά άρματα. Ήρθε κόσμος του. Η Φλόρινα είχε σωθεί. Και είχε σωθεί, όπως είπαμε, χάρη στη βοήθεια όλου του λαού και των χωριών ακόμη, της πρώτης και των άλλων χωριών. Αλλά επρόκειτο να γίνει πρωτεύουσα η Φλόρινα της Μακεδονίας, γι' αυτό έγινε. Ο Στάλιν αυτό ήθελε. Και ο Τίτο, σταλμένος από το Στάλιν ήταν, όταν στις 2 Αυγούστου του 1944 ονόμασε Μακεδονία τα Σκόπια. Τι σχέση έχουν τα Σκόπια με τη Μακεδονία? Τα Σκόπια είναι Σλάβοι, ήρθαν το 650-80 μετά Χριστόν, η Μακεδονία είναι χιλιάδες χρόνια π.Χ. εδώ, 3.000 χρόνια. Ο Αλέξανδρος από εδώ έφτασε στις Ινδίες, έκανε ένα κράτος από Ινδίες μέχρι το Γιβραλτάρ. Ο Μακεδόνας αυτός έκανε ένα κράτος πρωτοβανές και εμείς πάμε να τη δωρήσουμε τώρα τη Μακεδονία. Σε ποιον? Στους Σλάβους. Αυτό που ήθελε ο Πέτρος ο Μέγας στη Διαθήκη του το γράφει. Πρώτο βήμα του πανσλαβισμού. Μακεδονία. Ο Μέγας Πέτρος. Το ίδιο λέει και η Κατερίνη και όλοι οι τσάροι της Ρωσίας. Να γιατί έγινε η μάχη της Φλωρίνης. Επομένως η μάχη της Φλωρίνης έχει ευρύτερο και εθνικό και πανεθνικό σκοπό. Έσωσε δηλαδή όχι μόνο τη Μακεδονία, έσωσε την Ελλάδα ολόκληρη και την Ευρώπη ολόκληρη. Είναι σαν τη μάχη του Μαραθώνου σε έκταση. Να γιατί ο λαός, εσείς όλοι πρέπει να είσαστε υπερήφανοι για αυτό που προσφέρατε τότε. Ο στρατός και ο λαός μαζί κράτησε τη Φλόρινα και οι συμμορίτες άρχισαν να κατρακυλάνε πλέον. Γιατί σε λίγο έγινε η μεγάλη τον Αύγουστο, η επιχείρηση Πυρσός, που τελειώσαμε εδώ πέρα μέχρι τις Πρέσπες, έτσι. Η βοήθεια του Θεού και της Παναγίας έσωσε τη Φλόρινα. Μας βοήθησε. Σας ευχαριστώ.